Γεια σας! Γεια σε όλους! Στο προηγούμενο επεισόδιο είχαμε μείνει εδώ πέρα. Έπαιζε ο Χρήστος γιατί εγώ είμαι χειρότερος παίκτης από ό,τι φαίνεται σε αυτό το παιχνίδι. Θέλει να φύγεις. Τέλος πάντων. Προσπάθησε να φύγεις. Προσπάθησε να φύγεις χωρίς να πάρεις τη μαϊμού. Όχι, και τι θα κάνω. Κάτσε. Όμιτζι. Κάτσε. Όμιτζι. Απλά βάρα το. Τι δεν σπάει. Εντάξει. Όχι, γιατί δεν πήρες. Όχι, Όμιτζι. Περίμενε. Είμαστε ούτε ένα λεπτό σε αυτό το παιχνίδι και έχει πεθάνει. Φύγε. Δεν θέλω να σε πάρω. Εντάξει, καλά. Προσπάθησα να φύγω χωρίς να το πάρω. Ζωή. Γελάω. Πώς γίνεται αυτό. Πώς γίνεται αυτό. Το Snake. Ένα καλό φίδι, μόνο νεκρό φίδι. Όχι, δεν θυμάμαι πώς πάει. Όχι. Τέλος πάντων. Ένα καλό φίδι είναι... Όχι. Δεν θυμάμαι τώρα. Οκ. Καλύτερη. Βαλτιά. Πάμε. Σ' άρεσε εδώ το παιχνίδι όταν είσαι μικρός. Ναι, αυτό είναι να ομολογήσω ότι μου άρεσε. Αλήθεια τώρα. Γιατί? Αλήθεια τώρα. Για ποιο λόγο? Λοιπόν, όσοι δεν καταλάβατε, αυτό το κανάλι θα έχουμε σκατά παιχνίδια να παίζουμε και απλά θα τα συζητάμε. Εντάξει, όχι και σκατά. Όχι σκατά παιχνίδια, ξέρω εγώ, που είναι διάσημα. Όπως Ταρζάν. Ναι, και ποιος δεν ξέρει το Ταρζάν. Αλλά παλιά, περισσότερο παλιά. Γιατί τότε νομίζω ότι ήταν τα καλά. Με την ισχύα σου. Ξεχάστηκα. Και εδώ τι κάνω. Τι. Έτσι, κοροπηδάς πάνω στο κεφάλι της. Έλα. Δεν ξέρεις πόσο αναπτυκτικός φαίνεσαι τώρα. Την κοιτάς, ξέρω να περνάει καλά με το παιδί της. Μακάρι να έχω κι εγώ παιδί. Αυτό το παιδί το έσωσα. Μπορεί η Mary Jane. Λοιπόν, όσοι δεν καταλάβετε, αυτή τη λένε Mary Jane. Αυτή είναι η Mary Jane. Είναι η Mary Jane. Και η άλλη κόμενο του Ταρζάν πώς λέγεται? Αυτή, όχι, η Mary Jane. Του Ταρζάν, αυτή λέει. Α. Τέλος πάντων. Αλλά ναι, πιστεύω ότι τα καλύτερα παιχνίδια ήταν τα πιο παλιά. Εντάξει, ναι. Επειδή έτσι δημιουργεί. Όπα, κάτσιν είναι αυτό. Κάτσιν. Okay. Όχι. Κάτσιν. Έλα. Κάτσιν. Γιατί Κάτσιν το λες που έχεις προφορά. Έχω εγώ προφορά. Όχι, το λες σε κόλλο. Οκ. Όχι, δεν θα γινόταν αυτό, δεν το πιστεύω. Καλά, εντάξει. Τα plays έγιναν. Τι κέρδισες. Πότε θυμάμαι αυτό είναι... Τέλειωσε πίστη. Πότε θυμάμαι αυτό είναι ένα μήνυμα. Θα έχεις την τιμή. Τι γίνεται σε αυτό, οκ. Θα στο κρατήσω για έκπληξη. Οκ. Όχ, δεν μ' αρέσει ήδη πώς φαίνεται. Τι θέλετε τη ζωή μου. Όχι! Γιατί με έχουν δέσει. Γιατί? Οκ. Bungee jumping. Γιατί πέφτω όμως. Ξέρω εγώ και δεν με είχαν δέσει τελικά. Fuck! Ναι, παραλίγο να χτυπήσεις. Παραλίγο. Φαντάζομαι, βασικά αναρωτιέμαι αν τα χτυπήσεις όλα. Τι κάνεις? Κάτσε να δροσιστώ λίγο. Πώς ξανασηκώθηκε πάνω? Προσπαθώ να συγκεντρωθώ. Fuck! Έχω άλλη μια προσπάθεια. Ναι. Κοίταξε. Πώς ξανασηκώνεται πάνω? Τα πήρα. Πώς ξανασηκώνεται πάνω, εξήγησέ μου. Α, ναι, όντως. Τι είναι λάστιχο? Δεν ξέρω βασικά. Και όλα αυτά τα εμπόδια πώς τα κάνει? Βασικά όχι, έχει λογική. Αλλά εντάξει. Για πες τη λογική. Τώρα είναι φυσική και μαλακίες τώρα. Έλα ρε. Όχι. Ψόφιος, γιατί είναι σαν ψόφιος. Εμένα δεν είναι σαν έτσι.
γίνεται τώρα? Παθαίνω εγκεφαλικό, έχω κάποιο πρόβλημα, δεν κατάλαβα. Quit. Fail στο μπούτσο μας. Παίξε! Ωραία, από ό,τι θυμάμαι αυτή είναι η αγαπημένη μου πίστα. Θα παίξουμε τώρα. Αυτή στο νερό. Μάλιστα. Που έπεσε μαϊμού, γορίλας, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Ναι. Βασικά αλήθεια τι είναι? Μαϊμού είναι. Μα χιμπατζής. Χιμπατζής. Μικρός χιμπατζής. Χιμπατζάκι. Χιμπατζάκι. Κόλπα. Αυτή είναι εκεί μπροστά. Έχεις τώρα. Βασικά δεν θυμάμαι καθόλου την ταινία. Στην ταινία δεν νομίζω γίνεται. Ναι. Οκ, sorry. Ωραία, προσπαθώ να κάνω αυτό. Απλά παίρνω. Μπορείς να το κάνεις αυτό. Ωραία, εντάξει, έχω φτάσει ήδη στη μισή ζωή. Και δεν Ζείτε. Όχι. Κροκόδιλ. Πήγε. Είσαι σοβαρός κροκόδιλ. Πρώτη φορά βλέπω το σπίτι. Μίτσι, κροκόδιλ. Το στόμα τους να σε φάνε. Σκάλωσα σε αυτό το θέμα τώρα. Γιατί? Γιατί? Βασικά δεν μπορούσα να σκεφτούν. Δώστε ζωή. Δεν μπορούσα να σκεφτούν ένα καλύτερο εμπόδιο. Όπως καρχαρίες. Καρχαρίες από τα δεν ξέρω. Τότε. Αλλά σε ένα παιχνίδι για... Έλα, δώστε μου! Σε ένα παιχνίδι για τρίχρονα θα ήταν πιο λογικό. Δεν πειράζει, μαθαίνω. Έχει εδώ πέρα κροκόδιλους, υποπόταμοι. Εγώ νομίζω οι υποπόταμοι... Έχει όλα τα καλά. Νομίζω οι υποπόταμοι είναι πιο δυνατοί από τους κροκόδιλους. Ούτε κι εγώ, αλλά νομίζω πως ναι. Είναι άγρια ζώα υποπόταμοι. Είναι πολύ πιο κακοί από όσο νομίζεις. Κακοί, δεν ξέρω αυτό, αλλά πιστεύω πως είναι πιο δυνατοί. Γιατί έχεις δει το βάρος τους, έχεις δει πόσο τεράστια είναι. Θα ζυγίζουν κάπου στους τόμους. Σαν τους ελεύθερους. Όχι τόσο μεγάλο. Αυτή εκεί είναι η μαϊμού μπροστά. Τώρα γιατί δεν βγαίνεις? Μιτζή, είσαι ό,τι χειρότερο. Τι ψάρια είναι αυτό. Φάρε. Έλα. Ο Ταρζάν πώς νομίζεις ότι είσαι στη ζωή? Ο Ταρζάν πώς νομίζεις ότι είσαι στη ζωή? Όντως δεν τον έχουμε δει ποτέ να τρώει. Ούτε σε ταινίες ούτε εδώ πέρα. Όχι, στην ταινία παίζει να τρώει ρε. Τι τρώει? Μπανάνες. Ναι, εντάξει, πέρα από αυτά. Παίρνει πολλές βιταμίνες. Και καπνίζει κανένα χορταράκι εκεί πέρα. Φρέσκο, τη φύση. Ξέρω εγώ, βασικά θα καπνίζει το σπίτι του αυτός. Από φύλλα δεν είναι και ξύλο. Απλά θα το βάζει στη φωτιά το σπίτι και θα μας τρώνει. Πήγα πάνω στην πέτα. Μπράβο. Πόσα τέτοια είδες? Τρακάρισες με πένα. Έλα, δεν πήρα κανένα. Δεν πήρα κανένα. Τι γίνεται? Τι δεν μπορώ? Best game. Έχει φάση όμως ρε, κοίτα τι δράση έχει. Έχει φάση. Τώρα γιατί έχασα ζωή? Αλλά άμα χάνεις ξενερώνεις κάπως. Δηλαδή, κάνω σερφ στην άμμο. Νιούμε. Ωραία. Είναι αυτό το κικάκι. Ξέρεις πάνε και τα τέτοια. Αυτό ήταν πολύ λίγο. Ό,τι χειρότερο. Ποιος έκανε τα μοντέλα, θέλω. Κανένας πρωτάρας. Το ψήφισα και φεύγω. Όχι, θα πιαστεί. Χειρότερο. Φωνάζει κιόλας. Φωνάζει κιόλας, ό,τι καλύτερα. Ποιος είναι αυτός? Τον θυμάμαι στην ταινία. Πατέρας της Μερτζίνης. Όχι, κοίτα πως είναι το προκείτο. Είναι στα πλάγια. Αυτό κοιτάς εσύ, Εκεί πήγε το μάτι. Εγώ κοίταγα το μουστάκι του γέρου. Τσέντλο. Όταν μεγαλώσω θέλω κι εγώ να έχω ένα τέτοιο μουστάκι. Σε άσπρο. Ναι. Τι είναι αυτό? Γήπας. Τι είναι αυτό? Wow. Είδες τη φάτσα του λίγο. Το έδωσα με την ψωλή μου. Γαριδάκια. Οκ. Πάμε και στην άλλη. Χάνει slide. Water ski. Πάμε. Ξέρω. Yes. Ω. Διακρίνω ένα ουράνιο τόξο και έναν Είναι αυτό ουράνιο τόξο. Τι είναι? Δεν διακρίνω. Α, είναι όντως. Wow, κάνω κόλπα.
Αυτό το παιχνίδι δηλαδή είναι μόνο mini games τέτοιου είδους. Τι εννοείς mini games? Ξέρω εγώ. Όχι. Απλά σου ρίχνει, ξέρω εγώ, κάπως τα concept. Μάλλον. Αυτό δεν μένει σε ένα συγκεκριμένο. Εντάξει, άμα σκεφτείς το κόμμα. Αλλά εντάξει. Είναι μια ιστορία όλο. Το πολύ τα ενώνει. Καλά, δεν ξέρω πώς θα συνεχιστεί, αλλά άμα συνεχίζεται έτσι, μάλλον έτσι θα. Δεν πειράζει. Βασικά, ήταν άμα. Είσαι τόσο καλός. Δεν λέω μόνο και στην ίδια το πούτσα το παιχνίδι. Δεν ξέρω αν είναι για το πούτσα, αλλά. Εντάξει, κοίταξε, άμα είσαι με παρέα και το παίζεις, γελάς. Ναι, δεν είναι όμως ένα game που θα έπρεπε να το παίξω μόνος μου τώρα στην ώρα. Και ναι. Φαντάζεσαι δηλαδή να πας σε ένα βίντεο κλαμπ. Ναι, και να ζητήσεις τα ζάρ. Έχουν βγει όλα τα γαμάτα παιχνίδια. Uncharted, ξέρω εγώ, Skyrim, Battlefield, το καινούργιο Call of Duty, ξέρω εγώ. Και εσύ να ζητάς θέλω το Tarzan Free Ride. Αν έχετε ακουστά. Θα σου πούνε καλά την παλέψη, παιδί μου. Ξέρω και από πίσω όλοι να λένε ποιο είναι αυτό το παιδί. Έχουμε εδώ πέρα τόσα παιχνίδια. Tarzan Free Ride. Απλά θα το φέρεις στο μάξι μου. Τέλος πάντων. Τι είναι αυτά τα πλήτα σε χτυπάνε? Τι εννοείς? Αυτά τα γνώμη σου χτυπάνε. Τι, δεν ξέρω. Ψάρια. Αυτά τα χόρτα λες. Ναι. Δεν ξέρω. Οκ. Εντάξει, όταν το κάνει αυτό ο Ταρζάν όταν φωνάζει, φαίνεται πολύ ψεύτικο. Είναι κομμένο, ρε. Δεν φαίνεται κομμένο, ξέρω εγώ, το κάνει και με σταματάει απότομα. Φαντάζομαι να μπορούσε να φωνάξει και εδώ πέρα. Λες και κόμικ. Τι smooth animation ήταν αυτό. Οκ, να το αποσφάσει. Τι έχουν τα μαλλιά του, γιατί πάνε έτσι. Τρελό κάτσι. Γιατί είναι ο ελέφαντας κόκκινος? Γιατί... Τι έγινε? Εδώ τα μαλλιά του είναι κόκκινα, εσένα ο ελέφαντας σε πείραξε. Δεν πειράζει, μόνος ο άλλος γυρνάει ταινία, ξέρω εγώ. Θα παίξω τη μέση. Τον έφτισε. Δεν ξέρω. Φτού! Γύρω ταινία. Νομίζω πως τελειώσαμε, ναι. Για αυτό το επεισόδιο, ναι. Οκ. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε για ακόμα ένα επεισόδιο του Tarzan Free Ride Disney. Το επόμενο επεισόδιο είναι Tarzan vs Wolf με 2 F. Παρακαλώ. 2 F. Wolf. Θέλω να το κάνει cool, ξέρω εγώ. Ναι. Boss Wrestle, θέλω να το δω αυτό. Ό,τι χειρότερο. Ναι, να μην το μειώνεις έτσι. Γιατί ρε φίλε. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Θα τα ξαναπούμε. Γεια σας. Bye.